πάμε να καλημερίσουμε τον προϊστάμενο της Διεύθυνσης Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης του Νομού Ηρακλείου, τον κύριο Μανουσάκη. Τι κάνετε, καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Χαιρόμαστε που είστε κοντά μας. Η αγωνία τελειώνει. Μάλλον τελείωσε, κύριε Μανουσάκη. Τα παιδιά ξέρουν τις σχολές τους, βεβαιότατα, διότι εμείς υπάρχει μια κολλησιεργία λόγω των διαδικασιών που πρέπει να τηρηθούν. Σε αυτές τις περιπτώσεις παίρνουμε τα αποτελέσματα στη διεύθυνση όλων των λυκείων και πρέπει μετά με τους κωδικούς να κάνουμε την κατανομή των αποτελεσμάτων, να σταλούν στα λύκεια και στη συνέχεια να αναρτηθούν από τα λύκεια τους. Τα παιδιά βέβαια από τις 9.30 ώρα με τους κωδικούς αριθμούς μπαίνανε στην ιστοσελίδα του Υπουργείου και έτσι μπορούσαν να δουν σε ποια σχολή πέρασαν. Δηλαδή αρκετοί μαθητές και συναδέλφων εδώ που δουλεύουν στη διεύθυνση αλλά και άλλων συναδέλφων γνωρίζουν πάρα πολύ καλά. Γνωρίζουν από μια ώρα τώρα σε ποια σχολή έχουν περάσει. Στα σχολεία τα δικά μας, στα λύκεια τα δικά μας, πότε θα αναρτηθούν οι βαθμολογίες? Σε 5-10 λεπτά. Σε 5-10 λεπτά. Έχει ξεκινήσει η διαδικασία να στέλνονται στα σχολεία και να γίνει η εκτύπωσή τους για να αναρτηθούν. Σε όλα του νομού Ηρακλείου, τη περιφερειακή ενότητα Ηρακλείου, οι πληροφορίες που έχετε ποια είναι? Γιατί μιλάνε για χρονιά εκπλήξεων, ότι έχουμε άνοδο των βάσεων, στα ύψη βάσης. Κοιτάξτε, δεν μπορούμε να πούμε σε κάποια άλλα σχολεία, σε κάποιες άλλες ειδικότητες, μάλλον σε σχολές, υπάρχει μια αύξηση των βάσεων. Σε κάποιες άλλες δεν υπάρχει αύξηση βάσεων. Έτσι. Αυτά όμως θα τα δούμε σύν το χρόνο, όταν θα έχουμε συγκριτικά αποτελέσματα με τα περισσινά και συγκριτικά αποτελέσματα με τις προηγούμενες χρονιές. Πάντως αυτό που βγαίνει τουλάχιστον από το Υπουργείο... Δηλαδή, παράδειγμα, ας πούμε, να σας πω τώρα ένα παράδειγμα. Σε μια σχολή τυχαία που έκανα έτσι ένα πρώτο έλεγχο ή μάλλον πρώτο στατιστικό, το παιδαγωγικό δημοτικής εκπαίδευσης στη Θεσσαλονίκη, η βάση ήταν 11.893 φέτο, ενώ πέρυσι είχαμε 14.866, δηλαδή είχαμε μια πτώση μείον 20%. Αντίστοιχα, λέω, η ιταλική γλώσσα, ας πούμε, στη Θεσσαλονίκη φέτο είχαμε 6.973 βάση, πέρυσι είχαμε 6.455, δηλαδή είχαμε μια αύξηση περίπου 8%. Η φιλοσοφία και το παιδαγωγικό στη Θεσσαλονίκη, φέτο είχαμε μόρια 11.457 και πέρυσι είχαμε 696, 18% είχαμε μια αύξηση. Θέλω να πω δηλαδή ότι δεν μπορούμε με τα βεβαιότητας να πούμε ότι σε όλες τις σχολές του πρώτου πεδίου ή του δεύτερου πεδίου είχαμε αύξηση. Απλώς μπορούμε να κάνουμε συγκριτικά σχολή προς σχολή. Δηλαδή η Ατρική Αθηνών, ας πούμε, έχει 317 μόρια αύξηση. Θεσσαλονίκη 442, η Λάρισα 583, το Ηράκλειο 589, τα Γιάννενα 605 και η Αλεξανδρούπολη 620. Ναι. Στις ιατρικές σχολές, ακόμα στην Κρήτη, έχουμε άνοδο 3,2%. Ναι, έχουμε στο Ηράκλειο 589, εκτοξεύτηκε η βάση σε μόρια. Μεγάλη διαφοροποίηση με τα περισσινά δεδομένα. Έτσι, στη νομική Αθηνών, ας πούμε, είχαμε πολύ μικρή αύξηση, 143 μόρια. Στη Θεσσαλονίκη είχαμε 215 και στην Κομωτινή 389. Και μιλάω για αυτές τις σχολές επειδή θεωρείται ότι είναι υψηλόβαθμες σχολές. Όχι κατ' επέκταση ότι αυτές τις σχολές δίνουν διέξοδο επαγγελματική, όχι βέβαια. Ναι, αυτό είναι πολύ μεγάλο θέμα τώρα. Αυτό, κύριε Μανουσάκη, τώρα. Αυτό, κύριε Μανουσάκη, ας αφήσουμε να έχουν τη χαρά. Ναι, έτσι, γιατί ξέρετε κάτι, ο κόπος που καταβάλουν τα παιδιά όλο αυτό το διάστημα, γιατί δεν είναι ο κόπος ενός χρόνου, ενός έτους ή δύο. Όπως και η οικογένεια, έτσι, για κάτω ψέματα. Θα έλεγα ότι περισσότερο άγχος έχουν οι γονείς παρά τα παιδιά. Για μεταφέρετε μας λίγο το κλίμα. Δηλαδή, έρχονται από νωρίς, έχουν την αγωνία, ρωτάνε. Έχουμε δεχτεί πάρα πολλά τηλέφωνα σήμερα. Φαίνεται. Και από γονείς και από μαθητές, κυρίως από γονείς όμως, που ρωτούσαν από το πρωί, από τις 7.30 ώρα που είχα έρθει εγώ στο γραφείο με εδώ, ρωτούσαν πότε θα αναρτηθούν τα αποτελέσματα, πότε θα αναρτηθούν. Προσπαθούσαν με έντεχνο τρόπο να τους αποβάλουμε αυτό το άγχος. Μα πώς να μην έχουν, κύριε Μανουσάκη. Και εγώ δύο παιδιά μεγάλωσα, δύο παιδιά ήταν φοιτητές. Και προσπαθώ αυτή τη στιγμή που βλέπω τα αποτελέσματα και έρχονται το παρελθόν, τα 10 χρόνια πίσω έρχομαι και σκέφτομαι πώς ένιωθα κι εγώ εκείνη τη στιγμή ή την αγωνία που περνούσα από το προηγούμενο βράδυ μέχρι να ανακοινωθούν τα αποτελέσματα για τα παιδιά. Τι λέτε?
Και τη συγκυρία τη σημερινή και την περσινή και την προπερσινή. Τις οικονομικές δυσκολίες που ζούμε όταν ο γονιός καταβάλει τεράστια ποσά, αρκετά μεγάλα ποσά, για να μπορέσει το παιδί του να μπει σε ένα πανεπιστήμιο. Και που θα συνεχίσει να καταβάλει, κύριε Μανουσάκη. Α, ναι, αυτό. Δηλαδή, αυτό δεν σταματάει. Αυτό είναι δεδομένο. Δεν σταματάει ο Γολγοθάς. Και επίσης, ποτέ δεν γίνεται και απόσβεση σε αυτά, έτσι. Να το ξέρουν αυτό οι γονείς. Ποτέ δεν. Άλλωστε και ο γονιός δεν προσβλέπει σε απόσβεση το θύμα. Όχι, ποτέ. Όχι, όχι. Αλλά εντάξει, δεν μπορούμε να αφήσουμε και τα παιδιά έτσι. Βεβαίως και είναι ένα. Βεβαίως. Δηλαδή, αν μη τι άλλο, το πιο ευχάριστο που μπορεί να εισπράξει ένας γονιός καταρχήν είναι αυτό. Το να δει το παιδί του να προοδεύει, να μπει κάπου. Αλλά πρέπει να πούμε, γιατί το ξεκίνησα και στην εκπομπή όταν αρχίσαμε εδώ σήμερα το πρωί. Είπα ότι δεν είναι. Ότι αν κάποιος δεν περάσει το τέλος της ζωής, σταματάει. Όχι, εδώ δηλαδή. Δηλαδή συνεχίζεται το παρακάτω, ποτέ δεν το ξέρουμε, γι' αυτό το λέμε για τα παιδιά που ενδεχομένως να μην πήγαν καλά. Δεν πειράζει. Εγώ ήδη έχω ετοιμάσει ένα συγχαρητήριο μήνυμα για να σταλεί. Θα το στείλω και σε εσάς. Το στέλνω στα μέσα, δεν έχω άλλες διευθύνσεις, όπου μπορώ να το στείλω. Στα πόρτα, τα τοπικά. Και νομίζω ότι μέσα σε 5-6 γραμμές που γράφω, νομίζω ότι κλείνει οτιδήποτε μπορούμε να πούμε στην καθημερινότητά μας. Άλλωστε, ο Νίκος ο Καζαντζάκης, αυτός ο χαρισματικός, και επιτρέψτε μου να πω ότι είναι τιμητικό για όλους μας και είναι μεγάλη χαρά και νομίζω ευθύνη που πρέπει να ακολουθούμε τα βήματά του στην καθημερινότητά μας, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ δεικτικός σε τέτοια θέματα. Θα στείλω κάτι τέτοιο, δεν ξέρω βέβαια αν είναι εφικτό να το διαβάσετε ή οτιδήποτε, αλλά νομίζω ότι... Γιατί όχι. Ναι. Πείτε μου κάτι άλλο. Σιγά σιγά λοιπόν, είπατε ότι σε περίπου λίγα λεπτά θα έχουν όλα τα σχολεία εδώ, τουλάχιστον στην Περιφερειακή Ενότητα Ηρακλείου, τα αποτελέσματα. Ναι. Πότε θα γνωρίσουμε για τους πρώτους, κύριε Μανουσάκη? Αυτά τώρα το κάθε σχολείο... Και για τις επιτυχίες του κάθε σχολείου. Αυτό είναι θέμα των σχολείων. Ναι. Το κάθε σχολείο βρίσκει τον πρώτο μαθητή ή τους πρώτους 10 μαθητές που είχαν την υψηλότερη βαθμολογία. Τα στατιστικά αυτά τα βγάζουν τα σχολεία, τα λύκεια, ναι, και στη συνέχεια όλα αυτά τα αποτελέσματα των λυκείων των πρώτων 5 μαθητών επεξεργάζονται όλα μαζί από τη διεύθυνση και βγάζουμε εμείς, ας πούμε, ποιος ήταν ο πρώτος των πρώτων. Γνωρίζετε αυτή τη στιγμή πόσους υποψηφίους έχουμε που κατάφεραν να περάσουν? Όχι, όχι, όχι. Πότε θα το γνωρίσουμε, κύριε Μανουσάκη? Ναι, αυτό. Τις επόμενες ώρες. Ναι, μέχρι αύριο θα το ξέρουμε. Γενικότερα όμως πάμε καλά, δεν πάμε καλά? Πάρα πολύ καλά. Το Ηράκλειο φημίζεται για τις πρωτιές του. Και είναι αποδεδειγμένο αυτό. Ότι το Ηράκλειο και δει σχολεία τα οποία δεν είναι και στο κέντρο του Ηρακλείου, σε περιφερειακά σχολεία. Δηλαδή πέρυσι, αν θυμάμαι καλά, η πρόπερση ήταν πρώτος των πρώτων σε όλο τον νομό Ηρακλείου από ένα περιφερειακό σχολείο. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Πολύ καλό είναι αυτό που μας λέτε. Βέβαια, ναι. Και πού το αποδίδεται, κύριε Μανουσάκη? Τι να σας πω. Λέω, μια παράμετρος. Ναι. Μια παράμετρος. Συνήθως τα περιφερειακά σχολεία δεν στηβάζονται μαθητές σε μια τάξη των 27 ή των 28 ατόμων. Είδατε πόσο σημαντικό είναι, ναι, το να μην είναι πάρα πολλοί μαθητές, ναι, μέσα σε ένα τμήμα. Συνήθως, που δυστυχώς βλέπουμε, βέβαια, υπεράριθμα, βλέπουμε 28-30 παιδιά. Ναι, αυτό το σας το λέω εγώ, μπορεί να είναι και αυτό. Ένας παράγοντας, ναι, μπορεί να είναι αυτός. Ένας δεύτερος παράγοντας μπορεί να είναι ότι τα παιδιά, επειδή στις περιφέρειες δεν υπάρχουν μεγάλα φροντιστήρια, δεν υπάρχουν φροντιστηριακοί οργανισμοί, δεν υπάρχουν τέτοια, να καταβάλουν περισσότερη προσπάθεια και να προσπαθούν από μόνοι τους. Το τρίτο είναι ότι ενδεχομένως και οι γονείς στην οικονομική δυσπραγία που έχουμε σήμερα να μην έχουν τη δυνατότητα και το κάθε παιδί να καταβάλει επιπλέον προσπάθεια, ναι, πιστεύοντας τις δυνάμεις του και όχι αυτό το ότι θα κατακτήσει μια θέση σε ένα πανεπιστήμιο θα τον βοηθήσει κάποιο φροντιστήριο. Ξέρει δηλαδή ότι είναι μόνος του και πρέπει να παλέψει μόνος του. Μάλιστα. Εμείς όπως και να έχει, ευχόμαστε σε όλα τα παιδιά να είναι καλά. Συγχαρητήρια σε εκείνους που κατάφεραν και σε εκείνες, ναι, που, ωραία, κατάφεραν, αλλά και σε αυτούς που έκαναν την προσπάθειά τους, κύριε Μανουσάκη, ναι, και αυτή τη φορά δεν μπόρεσαν. Επίσης, ναι, να ξέρουν τα παιδιά τα οποία δεν κατάφεραν να ικανοποιηθεί ο στόχος τους, ότι η καθημερινά η ζωή μας είναι ένας πόλεμος.
με καθημερινότητες, καθημερινές μάχες. Ένας πόλεμος ποτέ δεν κερδίζεται από όταν χάνεις, δεν χάνεται όταν χαθεί μια μάχη. Ο πόλεμος κερδίζεται όταν κερδίζονται οι μάχες και όλες μαζί αυτές θα έχουν τα αποτελέσματα αυτά. Δηλαδή, αν κάποιο παιδί ατύχησε και δεν πέρασε σε κάποια σχολή που ήθελε, υπάρχει και η επόμενη χρονιά. Αν κάποιο παιδί δεν πέρασε καμία από τις σχολές που ήθελε, υπάρχει και η επόμενη χρονιά. Αν κάποιο παιδί δεν πέρασε εκεί που είχε βλέψεις, να προσπαθήσει περισσότερο, να διορθώσει κάποια λάθη που έκανε και την επόμενη χρονιά είμαι σίγουρος ότι θα ευοδοθούν οι στόχοι του. Και εγώ επειδή έχω το δικό μου παράδειγμα, από το παιδί μου, το ένα μου παιδί δηλαδή, ότι ήθελε να περάσει σε κάποια σχολή, δεν πέρασε την πρώτη χρονιά, γράφτηκε σε κάποια άλλη σχολή, δεν παρακολούθησε, έκανε την προσπάθειά του τη δεύτερη χρονιά και πέρασε, άρα ικανοποιήθηκε ο στόχος του. Έτσι. Και αυτή τη στιγμή, παρόλο που η συγκεκριμένη σχολή λέγανε τότε ή και τώρα ακόμα ότι ο κλάδος μας στίζεται από ανεργία, εμένα το παιδί μου έχει τελειώσει εδώ και 5 χρόνια και όμως είναι καταξιωμένος επαγγελματίας. Από μια σχολή που φαινόταν ότι είχε ανεργία. Και ακολουθεί το επάγγελμα που σπουδάσει. Είδατε, γιατί αλλάζουν πολλές φορές τα πράγματα, κύριε Μανουσάκη, και επειδή ποτέ δεν μπορούμε να γνωρίζουμε τι έχει το παρακάτω τη ζωή για τον καθένα από εμάς. Αυτό λέμε, το σήμερα. Γι' αυτό ακόμα και εκείνη. Ας αφήσουμε λοιπόν τα παιδιά και τους γονείς να ευχαριστηθούν το σήμερα. Βέβαια. Να μην τους βομβαρδίζουμε με ανασφάλεια. Όχι, βέβαια. Όχι προς Θεού. Να το χαρούν, να το ευχαριστηθούν, να γεμίσει ο δρόμος και οι πλατείες, οι δρόμοι και οι πλατείες του Ηρακλείου και των. Χαρούμενα πρόσωπα, κύριε Μανουσάκη. Χαρούμενα πρόσωπα. Και εμείς θα είμαστε στο πλευρό τους σε οτιδήποτε κάνουν από εδώ και κάτω. Να είστε καλά. Τώρα νομίζω ότι έχετε ένα άλλο Γολγοθά μπροστά σας με την έναρξη της νέας σχολικής χρονιάς. Μη μας το θυμίζετε. Να χαρούμε και εμείς μαζί λοιπόν, με τα παιδιά. Ας αφήσουμε τη χαρά. Γιατί και εμείς, γιατί και εμείς να κατακλείσει όλους μας. Όλης γιατί αυτής της χαράς. Οι καθηγητές, οι δάσκαλοι είναι μέρος της χαράς αυτής. Βέβαια. Και αυτός ο οποίος εθελοτυφλεί και δεν θέλει να το δει, ας ανοίξει καλύτερα τα μάτια του. Έτσι, όχι να λέμε το καλά ότι κάνουν καλή δουλειά και οι δάσκαλοι και οι καθηγητές και πρέπει να το πούμε και πρέπει να το τονίσουμε. Άσχετα ότι το σύστημά μας, κύριε Μανουσάκη, και το γνωρίζετε πολύ καλά και νομίζω ότι δεν θα έχετε αντίθετη άποψη, ότι είναι τέτοιο το οποίο δυστυχώς πολλές φορές δεν προσφέρει αυτά που θα έπρεπε να προσφέρει. Αλλά, Δεν είναι μόνο το εκπαιδευτικό σύστημα. Υπάρχουν και άλλα πράγματα και σε άλλα συστήματα που το βλέπουμε, ότι θα θέλαμε περισσότερα και δεν μπορούμε να τα εισπράξουμε. Δυστυχώς. Λοιπόν, είπαμε όμως, θέλουμε τη χαρά σήμερα. Χαρά. Σήμερα έτσι, δεν με εμψημυρούμε. Όχι, χαρά στα παιδιά, στους γονείς, όπως και να έχει και σε αυτά που έκαναν την δική τους την προσπάθεια και δεν τα κατάφεραν. Δεν πειράζει, αρκεί η προσπάθεια και είπαμε ότι πάντα κάτι υπάρχει παρακάτω για όλους. Να είστε καλά, κύριε Μανουσάκη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συγχαρητήρια στα παιδιά και πάλι. Να είστε καλά. Καλημέρα.